Ως δρόμος παγίδα την είναι χαρακτηριστεί αυτός της ανατολικής εισόδου της Αλεξανδρούπολης, καθώς ακόμη ένα τροχαίο με τραυματίες αυτή τη φορά έρχεται να προστεθεί στην λίστα των τροχαίων ατυχημάτων που έχουν σημειωθεί από τότε που ο νέος αυτός δρόμος δόθηκε στην κυκλοφορία. Ένας άνδρας και μία γυναίκα και οι δύο οδηγοί των οχημάτων που συγκρούστηκαν μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης σήμερα, ενώ αναμένονται οι καταθέσεις τους για να διαπιστωθεί ο λόγος της σφοδρής αυτής σύγκρουσης. Καρμανιόλα μπορεί να χαρακτηρίσει πλέον κάποιο το νέο δρόμο τη ανατολική εισόδου τη Αλεξανδρούπολη. Ακόμη ένα τροχαίο με τραυματίε στου δύο οδηγού των οχημάτων, μια γυναίκα και έναν άντρα σημειώθηκε στην περιοχή. Τα δύο αυτοκίνητα για άγνωστο μέχρι στιγμή λόγω συγκρούστηκαν και οι οδηγοί έχασαν τον έλεγχο των οχημάτων του. Αυτή ερχόταν ίσια νομίζω αυτή και ταράχτηκε τον αυτό τη χτύπησε. Εδώ δεν τα πούνε, πράγμα μια κοπέλα. Εκείνο είχε πρόβλημα υγεία. Εγώ πήγαινα. Εκεί δεξιά με το μηχανάκι άκουσα ένα θόρυβο. Γυρίζω να δω και είδα τα αυτοκίνητα αυτά εδώ. Και ήρθα να βοηθήσουν και ήρθα να πάρω τηλέφωνο στην τροχέα και στο ΕΚΑΜ. Οι διερχόμενοι οδηγοί και όσοι βρίσκονταν εκείνη τη στιγμή στα γυροκαταστήματα παρήχαν στους δύο τραυματισμένους οδηγούς τις πρώτες βοήθειες. Εγώ υπολογίζω ότι το άσπρο ή πρέπει να ερχόταν από εκεί ή και τα δύο. Αλλά έτσι πως είναι σταματημένα δεν φαίνεται να φταίει το άσπρο. Δεν μπορείς να καταλάβεις πως είναι. Λέλε, αλλιώς έτσι όπως τα βλέπεις φταίει το μπλε. Μάλιστα. Πιστεύετε ότι ο δρόμος εδώ πέρα είναι επικίνδυνος? Έχουν γίνει πάρα πολλά. Τώρα το τελευταίο τουλάχιστον. Έλα εδώ, τα δύο-τρία εδώ και τις προηγούμενη φορά που είχε σκοτωθεί και το θανατηφόρο. Όπως είπαν, η σύγκρουση ήταν σφοδρή και όλοι φοβήθηκαν για τα χειρότερα. Απλά ένα χτύπημα είχε η γυναίκα, δεν ξέρω αν είναι εσωτερικά ή όχι στο αυτή. Έβαλε ένα μπαμπακάκι και στον άλλον. Και ο άλλος έχει ένα τραύμα εδώ στο μέτωπο. Αλλά επειδή έχει πρόβλημα υγείας αυτός, παίρνει συντρόμα και τέτοια. Και γι' αυτό το είπαμε να πάει στο νοσοκομείο. Στο σημείο έσπευσε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ, όπως επίσης και αστυνομικές δυνάμεις, με την κυκλοφορία του δρόμου να σταματά για λίγα λεπτά.